Наши приятели Македонци, Македонки, добро дојдовте. Големо сполајте што сте тука во голем број. Σήμερα, εκτός από τη γνωστή μας Μακεδόνικη Ορχήστρα Μουσικόραμα, που για μια ακόμη χρονιά έρχεται αφιλοκερδός να παίξει στο χορό της Νοβαζόρα, τους ευχαριστούμε πολύ. Έπρεπε να έχουμε μαζί μας και ολόκληρη τη σύνθεση του συγκροτήματος Λιούμπολνα από τη Δημοκρατία της Μακεδονίας, αλλά οι ελληνικές αρχές αποφάσισαν να αφήσουν όλους εκτός από δύο. Είναι επιλεκτική δημοκρατία.